Να ο Κυρφώτης. Αυτός μας έλειπε τώρα. Γεια σας. Καλώς τον Κυρφώτη. Μέσα είναι ο Πανάγος. Όχι, έχει κατεβεί στην Πλατανιά. Τι πάει να κάνει στην Πλατανιά? Πάει να φροντίσει να μπει κατίνα στο μευτήριο που κάνανε. Δεν κάθεσαι Κυρφώτη? Τι να κάνω να κάτσω? Του είπες ότι πέρασα χθες. Του το είπα, μα κάνε και εσύ λίγο υπομονή. Μην του βάζεις και εσύ το μαχαίρι στο λαιμό. Εγώ έχω δώσει τα λεφτά μου. Κάθε χρόνο τα δίνεις τα λεφτά σου, Κυρφώτη μου, και κάθε χρόνο τα παίρνεις διπλά και τρίδιπλα. Άμα δεν σας συμφέρει, μην με ξαναφορτωθείτε. Τώρα να μου πείτε τι γίνεται. Τώρα τι θέλεις να γίνει? Βλέπεις, φέτος μας ήρθαν όλα στραβά. Μια φορά εσύ τα λεφτά σου γαϊδροδεμένα τα έχεις. Δεν χάνονται τα λεφτά σου. Εδώ είναι προθεσμίες. Άνθρωποι είμαστε, Κυρφώτη μου, και εμείς περιμέναμε βροχές το Σεπτέμβρη και μας ήρθαν τον Νοέμβρη. Και ο Θεός καμιά φορά δεν εντάξει τις προθεσμίες του. Πώς να είναι οι άνθρωποι? Ο Θεός δεν σας έχει κάνει χαρτί. Σας έχει κάνει χαρτί ο Πού Θεός. πας, μωρή, με την τσάπα? Εδώ, καλέ μάνα. Τρελάθηκες, μωρή, στην κατάσταση που είσαι? Δεν έχω τίποτα. Το μεσημέρι, μωρή, βόκαγες σαν μοσχάρι από τους πόνους. Τώρα δεν έχω τίποτα, πάει. Πρόσεξε, μωρή, κακούργα, μη μας το ρίξεις με τα καμώματά σου. Λοιπόν, τι λοιπόν, Κυρφώτη μου? τι θα γίνει? Ξέρω κι εγώ τι να σου πω. Άσε να έρθει ο Πανάγος να τα κουβεντιάσετε μαζί σαν άντρες που είσαστε. Εγώ τι να σου πω? Καλά. Εγώ πάω μια βόλτα να δω κάτι άλλους καλοπληρωτάδες σαν το γιώκα σου και θα ξανάρθω. Αυτός ο άγριλος. Ναι, σε ζήμιωσε και σένανε ο άγριλος. Μια μπουκιά ψωμί βγάζει όλη και όλη τη μισή την τρως εσύ και την άλλη μισή όλο το χωριό. Εγώ δίνω τα λεφτά μου, κύρα Λάμπενα. Ξέρεις τι θα πει αυτό? Τα λεφτά μου. Μα δεν πρόκειται να τα χάσει τα λεφτά σου, Κυρφώτη μου, τα πάμε. Άσε να ελευθερωθεί και αυτή η δόλια με το καλό. Έχεις παιδιά κι εσύ και ξέρεις τι πάνε να πηγαίνει τούρια. Του κόσμου τα έξοδα. Τι έξοδα? Το μευτήριο είναι τζάμπα. Όπως και να το κάνεις, ένας άνθρωπος έρχεται. Ναι, αλλά όχι επειδή έρχεται ένας άλλος άνθρωπος να χάνει τα λεφτά του. Δεν μου λες, κύριε Λάμπενα. Τι είναι πάλι? Μια και είναι έτσι η κατάσταση και τέλος πάντων έχετε έξοδα και δυσκολευόσαστε, δεν κάνουμε κάτι άλλο? Τι άλλο? Εκείνο το χτήμα. Ποιο χτήμα? Εκείνο δεν θα πάω εκεί στη Ρεματιά. Να λέω τέλος πάντων να το εκτιμήσουμε, να δούμε πόσο κάνει, να σας δώσω τα ρέστα και τέλος πάντων και εσείς να κάνετε τη δουλειά σας και εγώ να μην χάσω τα λεφτά μου. Βγάλτε από το μυαλό σας αυτό, Κυρφώτη. Το χτήμα αυτό δεν το δίνουμε. Και το καλό που σου θέλω, μην τυχόν και πεις τίποτα τέτοιο στον Πανάγο. Εγώ για το καλό σας το είπα. Και εσείς να βολευτείτε και εγώ. Τα λεφτά σου, τα λεφτά μου, βέβαια. Τα λεφτά σου και τα λεφτά σου. Μάζευε λεφτά, Κυρφώτη, μάζευε. Και όταν έρθει η ώρα να τα κορδώσεις, παράγγειλε και μια κάσα 5 μέτρα για να τα πάρεις μαζί. Ας μωράδι κάθε μόνης τώρα. Εδώ πέρα υπάρχουν νόμοι, υπάρχουν χαρτιά. Εγώ και για το χτήμα. Για το καλό σας το είπα. Και εσείς θα πάρετε καμιά δεκάρα στο χέρι. Αν σας το βγάλω στο σφυρί, δεν θα πάρετε δεκαράκι τσακιστό. Να το πεις αυτό του Πανάγου. Άντε, γεια σου και θα ξανάρθω. Τα τσακίδια. Τι λέει?